λέει είναι κοντά και θα φέρει απίστευτα ωφέλη για τους κατοίκους του νησιού. Ξεκινώ από αυτό, είπε πολλά, θα τα δούμε ένα-ένα. Είναι λογικές και σωστές τοποθετήσεις ότι μια σωστή και βιώσιμη λύση του Κυπριακού θα βγάλει κερδισμένους και Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους. Και όχι μόνο στην Κύπρο, αλλά θα βγάλει κερδισμένους και τους παίχτες στη γύρω περιοχή. Άρα δηλαδή και η χθεσινή επίσκεψη Λαυρόφ και η σημερινή επίσκεψη Κέρι κινούν ουσιαστικά τις διαδικασίες για να έχουμε μια σωστή λύση του Κυπριακού. Μπορούμε να το τοποθετήσουμε σε τέτοια διάσταση? Κύριε Νικήτα, πέραν της δυναμικής στο εσωτερικό, με την σημαντική πρόοδο που έχει επέλθει σε σημαντικά κεφάλαια, φυσικά οι δυσκολίες υπάρχουν, γιατί υπάρχουν ακόμα τα θέματα εγγύσεων, το περιουσιακό, το εδαφικό, η έπικη. Είναι και η δυναμική από την γεωστρατηγική της γύρω περιοχής. Χρειάζεται η διεθνής κοινότητα, το είπε και ο κύριος Κέρι, το είπε και ο κύριος Λαυρόφ, ένα πυλώνα σταθερότητος. Η Κύπρος μπορεί πράγματι να γίνει το νησί της ειρήνης και ο πυλώνας σταθερότητος και η οικονομική, πολιτική, ενεργειακή και διπλωματική γέφυρα μεταξύ Μέσης Ανατολής και Ευρώπης. Αναμένατε κάτι συγκεκριμένο σε σχέση με τις οικονομικές πτυχές της λύσης από τον κύριο Κέρι? Νομίζω έκανε μια ξεκάθαρη θέση. Ότι θα βοηθήσουν, μάλιστα. Πιο σημαντικό είναι ότι πρέπει να είναι ξεκάθαρο ότι πριν από την λύση αυτό που θα περιέχει και η αυριανή μέρα της λύσης θα προϋποθέτει ότι θα έχουμε μια βιώσιμη οικονομικά λύση. Γιατί αν θα πάμε σε μια λύση που δεν θα είναι οικονομικά βιώσιμη, είναι σαν να χτίζουμε πάνω στην άμμο, κύριε Νικήτα. Ωραία, όλη αυτή η δυναμική και όλη αυτή η πρωτοβουλία Ρώσων, Αμερικανών, πώς θα γίνει πράξη στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων? Νομίζω ότι μπορεί να βοηθήσουν στις διεθνές πτυχές του Κυπριακού όταν θα μπουν τα σοβαρά θέματα της ασφάλειας. Άρα η ασφάλεια θεωρείται και ο τρόπος που θα εφαρμοστεί η λύση, η οποία θα συμφωνηθεί. Θα έχει την εποπτεία αυτών των δύο μεγάλων δυνάμεων. Γιατί εκείνο το ζητούμενο και η ανησυχία των πολιτών, πώς θα μπορέσουμε να εφαρμόσουμε όλο αυτό που θα συμφωνηθεί στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Για πρώτη φορά τα ζητήματα ασφάλειας της Κύπρου αφορούν και γενικότερα θέματα ασφάλειας μιας ευρύτερης περιοχής. Αυτό είναι θετικό, γιατί μικρές χώρες όπως η Κύπρος είναι ευλογία τα δικά σου συμφέροντα να συμπίπτουν με τα γεωστρατηγικά συμφέροντα μεγαλύτερων δυνάμεων. Και επαναλαμβάνω, το θέμα το πιο ευαίσθητο και το πιο σοβαρό για μας που είναι η ασφάλεια είναι ένα θέμα που ενδιαφέρει και τους διεθνείς παίχτες. Και θεωρώ πως είναι ξεπερασμένο μια ενωμένη Κύπρος, μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σε μια περιοχή που χρειάζεται ένας πραγματικός πυλώνας σταθερότητος και ασφάλειας, να παραμείνουμε με ξένες εγγυήσεις από τρίτες χώρες με ξένους στρατούς. Θεωρώ πως το κεφάλαιο 7 του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και του Συμβουλίου Ασφαλείας είναι το πιο αποτελεσματικό εργαλείο μαζί με την συμμετοχή της χώρας μας στην Ενωμένη Ευρώπη. Το ευρωπαϊκό κεκτημένο έχει να διαδραματίσει ρόλος προς την εφαρμογή και το τι θα ακολουθήσει μετά την λύση του Κυπριακού? Βεβαίως, γιατί δεν μπορεί σε μια ευρωπαϊκή χώρα να μην γίνονται σεβαστά οι ευρωπαϊκές αρχές και το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Άρα θεωρείτε ότι όλοι αυτή τη στιγμή είναι εδώ για να βοηθήσουν? Γιατί υποσχέσεις και μεγάλα λόγια, κύριε Νοφίτου, έχουμε ακούσει εδώ και δεκαετίες. Και η Τουρκία, σας υπενθυμίζω, ότι είναι μια δύναμη που κατά καιρούς άλλα υπόσχεται και άλλα κάνει στο τέλος. Και είναι αυτό που μας φοβίζει και για το Κυπριακό. Να είμαστε ειλικρινείς, κύριε Νικήτα. Πάντα πρέπει. Για μένα δεν υπήρξαν και δεν υπάρχουν ποτέ στη διεθνή σκηνή και στην εξωτερική πολιτική φίλη.
υπάρχουν στρατηγικά συμφέροντα. Μάλιστα. Να είναι καλά το φυσικό αέριο δηλαδή. Όχι μόνο το φυσικό αέριο είναι ένα από αυτά, αλλά και το ότι τόσο Ρωσία όσο και Αμερική και Ευρώπη θέλουν ένα πυλώνα σταθερότητας στην περιοχή. Ναι, αλλά δεν ξέρουμε μέχρι που θα φτάσουν αυτές οι εξαγγελίες τους και αυτές οι δεσμεύσεις τους. Θεωρείτε ότι με όσα συμβαίνουν και με την κρίση στις σχέσεις Ισραήλ-Τουρκίας, Τουρκίας-Ρωσίας, στην κρίση Ρωσίας-Ευρώπης, θα ήθελαν η Ενωμένη Κύπρος να είναι εξαρτημένη στην Τουρκία? Όχι, κατανοητό όλο αυτό. Αλλά τα συμφέροντα, όπως ξέρετε κι εσείς, αλλάζουν μέρα με τη μέρα. Άρα, επειδή, κύριε Νικήτα, οι συγκυρίες δεν τις δημιουργείς, απλά συμβαίνουν. Ας τις εκμεταλλευτούμε. Ωραία, ο Κυπριακός λαός πότε θα μάθει τι γίνεται στο τραπέζι των συνομιλίων? Νομίζω Η ότι πολιτική ηγεσία θα μάθει το Σάββατο. η ενημέρωση που τη χάνει το Εθνικό Συμβούλιο και το Συμβούλιο Αρχηγών είναι τόσο λεπτομερής, αλλά και επιπρόσθετα όλοι οι πολιτικοί αρχηγοί και τα πολιτικά κόμματα έχουν πρόσβαση σε όλα τα έγγραφα που κατατίθενται, επιπροσθέτως ότι στην ομάδα Κυπριακού συμμετέχουν εκπρόσωποι από όλα ανεξαιρέτως τα κόμματα. Ο Κυπριακός λαός πότε θα μάθει? Τι συμφωνήθηκε, που υπάρχουν μεγάλες διαφωνίες, που υπάρχουν τα αγκάθια? Με βάση την αρχή ότι τίποτα δεν συμφωνείται αν δεν έχουν συμφωνηθεί όλα, αν θα υπάρξει μια συμφωνία, δεν θα είναι ερήμην του λαού, κύριε Νικήτα. Ο λαός θα έχει τον τελικό λόγο. Και θα δοθεί και χρόνος να ενημερωθεί για να αποφασίσει ο κυρίαρχος λαός και όχι οι πολιτικές ηγεσίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Νέο Κεραυνό.